Ο λιγότερος θα είναι. Απλώς να παρατηρήσω ότι εάν ζούσε ο Μήνης, που ήταν ο αφανέστερος σύμβουλος της αριστεράς σε ζητήματα μειονοτήτων, μπορώ πια να το πω αυτό το πράγμα, επί πάρα πολλά χρόνια, δεν θα είχαμε χαζομάρες σε στυλ σε φιχάσου Λεϊμάν κτλ. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος στήριζε πάρα πολύ αριστερό κόσμο στις επιλογές του με τις σοφές συμβουλές του. Η βαλκανική πολιτική που θα με απασχολήσει του Μίμη ήταν μελετημένη και σχεδιασμένη στην εντέλεια. Αποφασιστικά υπέρ της μειονότητας, αντίθετος με τον μακεδονισμό, εφόσον τον πότισαν με τα δάκρυά τους μετά το τρίτο τσίπουρο, βαθύς γνώσης του σερβοβουλγαρικού συνδρόμου που εμείς βαφτίσαμε μακεδονικό ζήτημα, προσεκτικός αναλυτής περί τους όψιδες και την ιστορία των κοιλάδων της Ευρώπης από τον Εύα έως τον Βαγδάρη, στα χείλη του συχνά η εποδός του Μακαρίτη Γιαννητσιώτη στο Ήτσι, όσοι φιλοσόφησε εκεί περί το 1992, παλιά μας λέγαν Βούλγαροι, τώρα μας λένε Μακεδόντσι, να δούμε πότε θα μας πούνε Αθηναίοι. Αριθμό 2 ταξίδια μας το 1996, το ένα στη Βουλγαρία, το άλλο στη Μακεδονία αυτούς. Στη Φιλιππούπολη μας κάλεσε η Ένωση Συγγραφέων και ετοιμάσαμε επίτηδες μεταφράσεις των ποιημάτων μας στην Σλαβομακεδονική, πειρακτικά έναντι των αυτοκρατορικών και βερχοβιστών Βουλγάρων που θεωρούν ό,τι κινείται έως τη λίμνη Αχρήτα βουλγαρικό. Άκουσαν την τερατώδη για αυτούς χωριάτικη και ψιλοθάρβαρη διάλεκτο που περιφρονούσαν εμβρόντιτοι στο σπίτι του Λαμαρτίνου. Δεν το πληρώσαμε πολύ ακριβά. Μας προσέφεραν εκδηλώσεις από τα διάφορα ιδρύματα σώρος που τότε έκαναν κουμάντο στη χώρα και δεν πήραμε. Μας πήγαν σε ένα λύκειο με έμφαση στην παραγωγή πολιστικών εμψυχωτών που δεν θα δούμε ποτέ παρομοιότου στην Ελλάδα. Και καθώς μας ακύρωσαν ως προσκεκλημένους, το αυτοκίνητό μας που μας έφερε στην πόλη έχασε την ασφάλειά του και μας ήκλεψαν το ραδιοκασετόφωνο. Επιστρέφοντας, ξοδέψαμε ένα βράδυ στη Σόφια και αγωνιστήκαμε σκληρά να χάσουμε από 50 συμβολικά δολάρια σε ένα καζίνο στημένο επί των ερειπίων του ζυφκοφικού Μπόλιγουτ, αλλιώς δεν θα βγαίναμε ζωντανοί. Σωθήκαμε με γενναία περγουά. Στα Σκόπια πήγαμε για εκδηλώσεις, ανταλλαγές, αμπελοφιλοσοφίες περί ψωμιού και αλατιού, τα ξέρετε, όχι Ελλάς και Μακεδονία, αλλά η χώρα σας και η χώρα μας. Τρίτη της παρέας η Χρύσα Παλιαδέλη. Πήραμε πολύ μοντέρνα τέχνη και ποίηση, που είναι ουδέτερα θέματα. Χύσαμε μαύρο δάκρυ τα δυο μας πρωινιάτικα, βάζοντάς μας εκείνη μουσική και χορούς από το συγκρότημα Κάνετς. Και σε μια εικαστική έκθεση φρόντισα να συναντηθούμε τυχαία με τον τότε πρόεδρο Γλυγκόροφ. Συζήτηση σε βαλκανικά αγγλικά. Ο Μίμης, βουβός και βουρκωμένος μονίμως, με είχε ορμηνέψει να τον αφήσω να κινηθεί ανεξάρτητα, όπως το θορυκτό Αβέροφ στην αμαχία της Λίμνου. Άσε με να γυρνάω και θα σου λέω. Επαρκής γνώστης του ιδιολέκτου, έφερε θησαυρούς απόψεων, τι πίστευαν για μας, τι ήθελαν να δείξουν στη Θεσσαλονίκη, πολλά τέτοια. Και στο φευγάκι, καθώς το αμάξι μας έφτασε στα σύνορα με τον τότε Οκτώνσκι, τον υπουργό του πολιτισμού τους, ο Μίμης, που τον θεωρούσαν απλό ελληνόφωνο επιστήμονα, τους εκφωνεί έναν αποχαιρετισμό θαυμάσιο σε συμμαγεζεμένη Σλαβομακεδονική και αυτοί χλωμιάζουν, αλλά εν τέλει χαμογελούν. Δεν μας είπαν για τα μυστικά του κράτους του, εξάλλου. Φυλάω ένα θησαυρό από ένα φάκελο που περιέχει πλήθος σημειώσεων, στίχων και παρατηρήσεων που θα πάρει βεβαίως τη θέση του στο αρχείο. Που ετοιμάζεται. Ένα ποίημα του. Επιβεβλημένη απάντηση. Μπλεκάνης, Μαλαντένης, Τσούρνος, Βράτης, Πραντέντσης, Γκλαβάς, Μαλέτσικος, Βέικος, Νύχτελης, Γκολέμας, Σολομός, Καβάφης, Κόρινθος, Μπρεξίζα, Μπούρτζι, Στεμνίτσα. Είναι ελληνικές ονομασίες αυτές, είναι για κάτοικοι των Αθηνών αυτοί, ή όλα γύρω μου είναι εξαϊλωμένα σαν την Ακρόπολη που χάσκει ξέξασπρη και από τον ήλιο ξεξασπρότερη, γερμανικά ρομαντική. Ελληνικότερα από αυτά όμως δεν γίνεται. Καλύτερη τιμή δεν μπορούμε να κάνουμε. Εμείς διαφημιστήκαμε εξάλλου για πολυμήχανη στην όλη ιστορία και όχι μόνο τους πελαγούς και το πέτσο, μέχρι και τις Φουστανέλες και την Αθήνα την εξελινήσαμε πάνω από 2 φορές και μπράβο μας και χαλάλι, αφού εμείς δεν γεννηθήκαμε ποτέ. Ανάμεσα σε τόσο σοβαρά ερείπια ξαναλυνόμασταν βασικά εξαρχιστίας, συνεχιζόμενοι αρχίσιδες, βάζαμε την αγιά και φουσκώναμε όλη νύχτα, μόνο που βάλαμε πολλά φουσκωτικά.